Τα νέα όπως συμβαίνουν όταν συμβαίνουν. 984. Κυρίες και κύριοι, καλώς σας μεσημέρι. Παγκόσμια ανησυχία προκαλεί η εξάπλωση της ευλογιάς των πεθήκων, ενώ αναμένεται εντός της ημέρας η αξιολόγηση και οι συστάσεις του Ευρωπαϊκού Κέντρου Πρόληψης και Ελέγχου Νόσων. Στην Ευρώπη, το Βέλγιο είναι η πρώτη χώρα που επιβάλλει καραντίνα 3 εβδομάδων σε όλους όσους νοσούν. Από τις τελευταίες χώρες που επιβεβαιώνουν κρούσματα είναι η Αυστρία, το Ισραήλ και η Ελβετία. Τουλάχιστον 20 περιπτώσεις έχουν κάνει την εμφάνισή τους στη Βρετανία, ενώ στις ΗΠΑ εξετάζονται ύποπτες περιπτώσεις σε άτομα που ήρθαν σε επαφή με ταξιδιώτη από την Ιγυρία. Αυτό που ανησυχεί είναι η ασυνήθιστη διασπορά του ιού, ο οποίος υπάρχει εδώ και χρόνια στην Αφρική και δεν είχε στο παρελθόν εξαπλωθεί πέρα από μεμονωμένα κρούσματα που συνδέονταν με ταξίδια σε περιοχές που η ευλογιά είναι ενδημική. Το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου Νοσημάτων θα προτείνει σήμερα στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προετοιμάσουν στρατηγικές εμβολιαστικών προγραμμάτων για την αντιμετώπιση του ιού. Στην ανάγκη σωστής ενημέρωσης, επαγρύπνησης, ετοιμότητας, ψύχρεμης αντιμετώπισης και συνεργασίας στάθηκε ο καθηγητής Γκίκας Μαγιορκίνης, λέγοντας ότι δεν χρειάζεται να πηγαίνουμε από το ένα άκρο στο άλλο, από τον πανικό στην αδιαφορία και πάλι πίσω στον πανικό. Όπως είπε σε ανάρτησή του ή όπως έγραψε σε ανάρτησή του στο Facebook, οι περισσότεροι ειδικοί συμφωνούν πως σε καμία περίπτωση δεν θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε κάτι ανάλογο με την COVID-19. Ανεμοβλογία δείχνει το πρώτο δείγμα από το ύποπτο κρούσμα της ευλογίας των πεθήκων στην Ελλάδα. Ο ιός είναι γνωστός εδώ και πολλές δεκαετίες και δεν έχει δυνατότητα μετάλλαξης, δήλωσε στην Κρήτη TV ο καθηγητής λοιμοξιολογίας Αχιλλέας Γκίκας. Μάλιστα, άτομα που είναι γεννημένα μέχρι και το 1975 έχουν κάνει το εμβόλιο που συμβάλλει στη θωράκισή τους από αυτόν. Ωστόσο, όλοι, όπως αναφέρουν οι ειδικοί, οφείλουμε να προσέχουμε. 2.385 ήταν χθες τα επιβεβαιωμένα κρούσματα του κορονοϊού στη χώρα. Στην Κρήτη από αυτά ήταν 153 και αναπεριφερειακή ενότητα καταγράφονται ως εξής: Ηράκλειο 59, Λασίθη 21, Ρέθυμνο 21 και Χανιά 52. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο κορονοϊός δεν παίρνει άδειες λόγω καλοκαιριού, απλώς έχουμε μάθει από τα προηγούμενα 2 χρόνια ότι το πρόβλημα του καλοκαίρι είναι ελάχιστο και αρχίζει να επανεμφανίζεται από αρχές Οκτωβρίου, και γι' αυτό πρακτικά είπαμε ότι η επανεξέταση των μέτρων θα γίνει στα μέσα Σεπτεμβρίου, δήλωσε ο πρόεδρος του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου και μέλος της Επιτροπής Εμπειρογνωμάνων, Αθανάσιος Εξαδάκτυλος. Συνεχίζονται οι μαχές στην Ουκρανία. Η κατάσταση του πολέμου δεν επιτρέπει ακόμα ειρηνευτική διαπραγμάτευση, δηλώνει ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Ο πρόεδρος της Πολωνίας προειδοποίησε ότι τυχόν εδαφικός ακροτηριασμός της Ουκρανίας θα συνιστά τεράστιο πλήγμα για την Ευρώπη. Η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία όθησε για πρώτη φορά τον αριθμό των ανθρώπων που ξεριζώθηκαν βία από τον τόπο τους να σπάσει το φράγμα των 100 εκατομμυρίων σε παγκόσμια κλίμακα, όπως ανακοίνωσε ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Ο αριθμός των ανθρώπων οι οποίοι αναγκάστηκαν να φύγουν για να σωθούν από τις ένοπλες σειράξεις, τη βία, τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και τους διωγμούς ξεπέρασε το ηλικιώδης όριο των 100 εκατομμυρίων για πρώτη φορά εξαιτίας του πολέμου στην Ουκρανία και άλλων αφωνικών ένοπλων σειράξεων, επισημαίνεται σε δελτίο τύπου της υπατής αρμοστίας των Ηνωμένων Εθνών για τους πρόσφυγες. Σε κάθε περίπτωση, ο επικεφαλής της υπατής αρμοστίας υπενθυμίζει ότι η ανθρωπιστική βοήθεια είναι καταπραγητικό, αλλά όχι θεραπεία, και προσθέτει ότι για να αντιστραφεί η τάση, οι μοναδικές απαντήσεις είναι η ειρήνη και η σταθερότητα, ώστε να μην είναι αναγκασμένοι οι αθώοι να επιλέγουν ανάμεσα στον κίνδυνο να σκοτωθούν λόγω των πολέμων και τη φυγή ή την αφάνταστα δύσκολη εξορία. Την έξοδο της Ελλάδας από το καθεστώς ενισχυμένης εποπτείας στις 20 Αυγούστου προτείνει η 14η έκθεση μεταμνημονιακής παρακολούθησης της Κομισιόν. Όπως αναφέρει, η Αθήνα έχει εκπληρώσει επιτυχώς τις περισσότερες από τις δεσμεύσεις και τις μεταρρυθμίσεις. Παρά τις δύσκολες συνθήκες που προκλήθηκαν από τις οικονομικές επιπτώσεις των νέων κυμάτων της πανδημίας καθώς και της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία, η υλοποίηση των δεσμεύσεων έχει ως αποτέλεσμα η ενθεκτικότητα της ελληνικής οικονομίας και η χρηματοοικονομική σταθερότητα να έχουν φτάσει σε σημείο που ο κίνδυνος μετάδοσης μιας κρίσης σε άλλες χώρες μέλη να έχουν μειωθεί σημαντικά. Η 14η έκθεση μεταμνημονιακής εποπτείας ανοίγει το δρόμο για την αποδέσμευση ποσού 748 εκατομμυρίων ευρώ προς την Ελλάδα από το Eurogroup. Πρόκειται για ποσό που αφορά στην εφαρμογή των μέτρων ελάφρυνσης του ελληνικού χρέους και συγκεκριμένα την επιστροφή των κερδών από ελληνικά ομόλογα που έχουν στην κατοχή τους οι κεντρικές τράπεζες της Ευρωζώνης.
Υπό εξέταση βρίσκεται το ενδεχόμενο επέκτασης του επιδόματος και τον Ιούνιο για τα καύσιμα από την κυβέρνηση, όπως εξήγησε σε συνέντευξή του στο Real FM ο Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων Αδωνής Γεωργιάδης. Αναφορικά με την έρευνα που διεξάγεται για τις τιμές των καυσίμων, σημείωσε ότι αναμένει τα στοιχεία που τα δηληστήρια για να τα επεξεργαστεί η υπηρεσία. Και επιπλέον ότι έχουν ξεκινήσει εκτακτή έλεγχη στα 30 πρατήρια με τις υψηλότερες τιμές και στις εταιρείες μεταφοράς. Αναρτήθηκαν στο διαδικτυακό τόπο του ΙΕΦΚΑ τα ενιαία ειδοποιητήρια των ασφαλιστικών εισφορών, κυρίες Επικουρικής Ασφάλισης και ΕΦΑΠΑΞ παροχών μηνός Απριλίου για ελεύθερους επαγγελματίες, αυτοτελώς απασχολούμενους και αγρότες με καταληκτική ημερομηνία πληρωμής την 31η Μαΐου. Την ίδια ημερομηνία θα πραγματοποιηθεί η καταβολή της εισφοράς μέσω άμεσης χρέωσης τραπεζικού λογαριασμού. Στη μάχη των εξετάσεων μπαίνουν από σήμερα σταδιακά οι μαθητές της δευτεροβαθμίας εκπαίδευσης, καθώς ξεκινούν οι προαγωγικές και απολυτήριες εξετάσεις, οι οποίες θα διαρκέσουν έως και στις 15 Ιουνίου. Οι πανελλαδικές εξετάσεις θα ξεκινήσουν στις 2 του μηνά. 2 Ιουνίου. Με ικανοποιητικούς ρυθμούς προχωρά το έργο της κατασκευής 3.000 νέων φοιτητικών κατοικιών στην Κρήτη, προϋπολογισμού 250 εκατομμυρίων ευρώ σε Ρέθυμνο και Ηράκλειο. Οι εν λόγω φοιτητικές εστίες αναμένονται να λύσουν για τις επόμενες δεκαετίες το οξύ στεγαστικό πρόβλημα των φοιτητών του. Τα έργα αυτά, όπως τονίστηκε σε ειδικό συνέδριο του Πανεπιστημίου Κρήτης, θα γίνουν με τη σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, με τη σύμπραξη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, ενώ έως τα τέλη του χρόνου θα έχει γίνει η διακήρυξη του έργου και μέσα στο 2023 θα έχει προκύψει και ο ανάδοχος κατασκευαστής. Το κίνδυνο υποβάθμισης της ποιότητας των παρεχόμενων υπηρεσιών στο χώρο του τουρισμού επισημαίνουν τα εργατικά κέντρα Χανίων, Ρεθύμνου, Ρόδου, Ηρακλείου, με την απασχόληση στα ξενοδοχεία προσφύγων μεταναστών από τα hot spots που εκπαιδεύονται αυτή την ώρα για να αναλάβουν εργασία γενικών καθηκόντων, όπως ο Γενικός Γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ξενοδόχων Μανώλης Τσακαλάκης είχε πει στον 984. Νίκος Κοκολάκης, Κώστας Νικολιδάκης, Παναγιώτης Εγγλέζος και Γιάννης Μανουλικάκης φοβούνται αφενός ότι οι συνθήκες εργασίας για τους πρόσφυγες, οικονομικούς μετανάστες, δεν θα είναι ιδανικές εξαιτίας της παντελούς απουσίας ελεγκτικών μηχανισμών. Αφετέρου, εκτιμούν ότι η κίνηση αυτή θα αποβεί σε βάρος του τουριστικού πακέτου, καθώς στερούνται της όποιας γνώσης των υπηρεσιών του τουρισμού. Επισημαίνουν παράλληλα πως το φετινό πείραμα θα αποκτήσει μόνιμη μορφή στα επόμενα χρόνια, αφού την ώρα που μιλούν για ελλείψεις εργατικών χεριών, δεν επαναπροσλαμβάνουν τους ξενοδοχο υπαλλήλους που περιμένουν στην ουρά με στόχο τα φθηνά εργατικά χέρια. Με διεκδικήσεις fast track διεξάγονται οι πληστηριασμοί. Είναι επιλογή της πολιτείας η επίσπευση των διαδικασιών, δηλώνει στον 984 η δικηγόρος Τεριβιανάκη Μίλιο Μαρία. Οι πληστηριασμοί που τρέχουν ενέχουν και τον κίνδυνο του λάθους, προσθέτει η ίδια. Ανάσα την ίδια ώρα στους δανειολήπτες προσφέρουν οι αποφάσεις των δικαστηρίων που μειώνουν τα ποσά που χρωστούν ή τους απαλλάσσουν από αυτά, όπως στην περίπτωση διαζευμένης μητέρας με δύο ανήλικα παιδιά που διαχειρίστηκε η ίδια στο Ηράκλειο, καθώς το δικαστήριο έσωσε την περιουσία της και αποφάσισε την πλήρη διαγραφή του χρέους της ύψους 214.441 ευρώ το 2014, ποσό που έχει αυξηθεί σήμερα αίσθητα λόγω των δυσθεώρητων κονδυλίων των επιτοκίων. Με μηνύματα αισιοδοξίας και πίστης για νίκη, όποτε και αν γίνουν οι εθνικές εκλογές, και σε ένα ευρύ κάλεσμα συστράτευσης, πλην Γενίτσαρον έκλεισε τις εργασίες του συνεδρίου του ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής, ο Νίκος Ανδρουλάκης. Ο πρόεδρος του κόμματος απίθυνε κάλεσμα συμπόρευση σε μια νέα εποχή από το κόμμα λόγω λανθασμένων συμπεριφορών ή πολιτικών να επιστρέψουν, τονίζοντας όμως ότι την ίδια ώρα σε υψηλούς τόνους, όπως τη νέα εποχή του κινήματος, δεν χωρούν οι σύγχρονοι Γενίτσαροι που από το ΠΑΣΟΚ μετακόμισαν σε άλλες παρατάξεις για να κυνηγήσουν καρέκλες. Διήμερη περιοδία στην Κρήτη αναμένεται να πραγματοποιήσει το ερχόμενο Σαββατοκύριακο 28 και 29 Μαΐου ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Δημήτρης Κουτσούμπας. Το Σάββατο θα βρεθεί στο Ηράκλειο. 11.30 το πρωί θα περιοδεύσει και θα μιλήσει σε σύσκεψη εργαζομένων και αυτοαπασχολούμενων στον τουρισμό. Στις 8 το βράδυ της ίδιας ημέρας θα μιλήσει σε πολιτική εκδήλωση της Τομεακής Επιτροπής Ηρακλείου του κόμματος του Κυπροθέατρο Νίκος Καζαντζάκης. Κυριακή 29 του μήνα θα βρίσκεται στα Χανιά, θα μιλήσει σε πολιτική εκδήλωση της Τομιακής Επιτροπής Χανίων του κόμματος στο Κολυμπάρι. Συνεχίζει τις επισκέψεις της η κινητή μονάδα οδοντιατρικής της περιφέρειας Κρήτης σε σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Αυτή την εβδομάδα επισκέπτεται τα δημοτικά σχολεία Πύργου Τυμπακίου, Μαλίων, Καστελίου Πεδιάδος,
όπως επίσης και Βόρων. Διπλή εθελοντική αιμοδοσία το Σάββατο 28 του μήνα στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου από τον αιματοκρίτη, στο έθριο της Λότζια και στην πλατεία Ελευθερίας, 9.30 το πρωί με 2 το μεσημέρι. Το Σαββατοκύριακο 28-29 Μαΐου θα πραγματοποιηθεί από το Χαμόγελο του Παιδιού επίσης δράση εθελοντικής αιμοδοσίας στην πλατεία Ελευθερίας έξω από την περιφέρεια με σκοπό την ενίσχυση των μειωμένων αποθεμάτων αίματος των νοσοκομείων λόγω της πανδημίας. Επιπλέον στον ίδιο χώρο θα λειτουργήσει μπαζάρ ενίσχυσης του οργανισμού και δημιουργική απασχόληση για τους μικρούς. Θρηνό το ωράριο καταστημάτων από σήμερα στο Ηράκλειο με απόφαση του Εμπορικού Συλλόγου Ηρακλείου. Στο πλαίσιο της περιοδικής έκθεσης Αρχαίων Ιάματα, ο Θεός Ασκληπιός στη Λεβίνα, που διοργανώνεται από το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου, σε συνεργασία με το Μουσείο Ιατρικής της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης και το Δίκτυο Συλλόγων Μεσαράς, συνεχίζονται οι δράσεις με ελεύθερη είσοδο για το κοινό και αυτή την εβδομάδα. Νέο περιστατικό βίας χθες Κυριακή στο Ηράκλειο, 47χρονη γυναίκα κατέγγειλε στις αρχές ότι περπατώντας στο δρόμο δέχθηκε την επίθεση του πρώην συντρόφου της, 38 ετών. Ο άνδρας εξαφανίστηκε από το σημείο όταν είδε ένα περαστικό να πλησιάζει προς το μέρος τους, όμως στη συνέχεια συνελήφθη. Στο δήλωση του νομού Βιωτίας, το βράδυ της Κυριακής, νεαρή που μάλωσε με το αγόρι της, τον πάτησε με το αυτοκίνητο και τον τραυμάτισε σοβαρά στο θώρακα. Ο νεαρός νοσηλεύεται σοβαρά τραυματισμένος στο Γενικό Νοσοκομείο Καλκίδας. Έκτακτη ανακοίνωση με οδηγίες προς τους πολίτες εξέδωσε η ελληνική αστυνομία, εφιστώντας την προσοχή τους, καθώς το τελευταίο διάστημα γίνονται διάφορες προσπάθειες ηλεκτρονικής εξαπάτησης σε βάρος ανυποψίας των θυμάτων. Η Ελλάς συνιστά στους πολίτες να μην καταχωρούν όνομα χρήστη και κωδικό πρόσβασης της ηλεκτρονικής τους τραπεζικής συναλλαγής ή ιστοσελίδες ή φόρμες που ανοίγουν μέσω υπερσυνδέσμων και να μην κοινοποιούν σε άλλα άτομα τους προσωπικούς τους κωδικούς ή τους κωδικούς επαλήθευσης πιστωτικών καρτών. Ο ηγέτης της Ισλαμιστικής Παλαιστινιακής Οργάνωσης Χαμάς προειδοποίησε εν ώψη της πορείας που πρόκειται να πραγματοποιήσουν οι εθνικιστές Εβραίοι στον Παλαιστινιακό τομέα της κατεχόμενης Ιερουσαλήμ ότι θα χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα για να τους εμποδίσει. Η αμφιλεγόμενη πορεία των σημαίων είναι προγραμματισμένη για την επόμενη Κυριακή. Οι ηγέτες του Αζερμπαϊτζάν και της Αρμενίας συναντήθηκαν χθες στις Βρυξέλλες για να συζητήσουν ένα ειρηνευτικό σχέδιο για τον Ακόρνο Καραμπάχ, το οποίο έχει προκαλέσει κύμα διαμαρτυριών στο Γερεβάν, με την αντιπολίτευση να κατηγορεί τον Αρμένο Πρωθυπουργό για υποχωρητικότητα. Ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Τζο Μπάιντεν δήλωσε ότι τάσεται υπέρ του να γίνει η Ιαπωνία μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, όπως μετέδωσε η Ιαπωνική Δημόσια Τηλεόραση. Ανακοίνωσε επίσης ότι 13 χώρες, ανάμεσα στις οποίες η Ινδία και η Ιαπωνία, θα ενταχθούν σε πρώτο στάδιο στο νέο εμπορικό δίκτυο Ασίας Ειρηνικού. 7 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, άλλοι 120 διασώθηκαν και 7 αγνοούνται εξαιτίας πυρκαγιάς που εκδηλώθηκε σε φέρι με 134 επιβαίνοντες στις Φιλιππίνες. 48χρονος πυροβολήθηκε στο στήθος ενώ βρισκόταν σε σειρμό του μετρό της Νέας Υόρκης σε ένα άλλο επεισόδιο κατά τα φαινόμενα στη σειρά των τυχαίων επιθέσεων στα μέσα μεταφοράς της πόλης. Ο δράστης αναζητείται. 984. Νέα και σπορτς στην ώρα τους. Η τελευταία εβδομάδα του Μαΐου αναμένεται να φέρει εξελίξεις για τον Όφη σε ό,τι αφορά τα εσωτερικά μέτωπα. Οι ανανεώσεις και οι αποχωρήσεις είναι δύο από τα βασικά κομμάτια, καθώς θα δώσουν τη σκυτάλη στη μεταγραφική ενίσχυση. Σταμάτησε το σερί του Πάωρουφου Αγροτικός Αστέρας, ο οποίος τον κέρδισε με 2-0 και ανέβηκε στην κορυφή της βαθμολογίας. Κοντά στην άνοδό του, στη ΓΑΜ Εθνική βρίσκεται ο ΑΟΤ, ο οποίος επικράτησε με 2-1 του Απόλλωνα Αγίου Ιωάννη για την τέταρτη αγωνιστική. Μπαρσελόνα και Ολυμπιακός άφησαν πίσω τους τους αγώνες με Ρεάλ και Ανατολού Εφές και έδωσαν μάχη για την τρίτη θέση με τους Καταλανούς πιο έτοιμους να πάρουν την νίκη με 84-74. 9-84. Ο καιρός. Έθριος ο καιρός στην Κρήτη, άνεμοι από δυτικές διευθύνσεις στα 4 με 6 μποφόρ και θερμοκρασία έως τους 30 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από τον 984. Στο στούντιο Αγγέλα Δουλγεράκη και Κατερίνα Δασκαλάκη. Καλό μεσημέρι!